Δύο νοκ. Ναι, όλα κεφάλι του τα πέρασα. Κίτρινο μπλε ένας. Νοκ ένα. Νοκ δύο. Νοκ τρεις. Εδώ, στο Τέλος. Γιάννη, κρύψου, Πίσω στο κουτί, ναι, ναι, άρεξε. Νοκ. Άκου κι άλλο. Dead. Χιλάρι! Τον κάκο. Αμάξι! Δύο νοκ. Ναι, όλα κεφάλι του τα πέρασα, ρε μάνα, πώς δεν έπεσε. Εντάξει. Το πάνω. Καλή. Dead doggy. μέσα στα παθήλια. Μπροστά σου, Νίκο. Το παίχτες. Πρόσεχε. Εδώ παίξε στο φράκτη, Νίκο, τελευταίο. Περίμενε με. Μπήκε μέσα τώρα. Κάνει ρez. Πού στο κίτρινο. Το σήκωσε στις πλάτες του. Ρε, Κάνει ρez εδώ στο κίτρινο. Άνα, μπράβο. Βάλε και εγώ, βάλε. Πού είναι ο δικός τους. Εκεί. Ο δικός τους κάπου είναι εδώ, ρε. Ξέρεις, όλα καλά, ρε. Ω, κατάλαβες τι έγινε. Ήρθε να μας ψάρει ο καημένος ζυμανέκ. Άντε, ναι. Ω!